Γεια σας παιδιά, σήμερα είναι το πρώτο βίντεο του καναλιού και ήθελα να σας πω διάφορα πράγματα. Αυτό το κανάλι θα ασχολείται κυρίως με gaming πράγματα και ήθελα να ξεκινήσω με ένα unboxing, το οποίο είναι πάρα πολύ μικρό. Αυτό εδώ πέρα που βλέπετε είναι ένα κόκκινο fidget spinner. Ωραία. Αυτό εδώ πέρα θα μπει σε ένα διαγωνισμό, θα το κάνω ένα review τώρα. Εγώ δεν ξέρω βέβαια από fidget spinner. Θα κάνω τώρα, υποτίθεται μια... Θα κάνω κόλπο, όχι βέβαια. Λοιπόν, η κάμερα είναι πάρα πολύ κακή, το ξέρω, αλλά δεν μπορούσα να κάνω τίποτα καλύτερο και για τον ήχο και για την κάμερα. Βασικά μπορώ, αλλά αυτή τη στιγμή δεν μπορώ. Ωραία. Τώρα θα ανοίξουμε. Από ό,τι βλέπετε, εντάξει, από προστασία δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο αυτό το fidget spinner. Είναι ένα απλό όπως όλα. Ένα απλό. Και βέβαια θα δείτε εδώ πέρα το Made in China. Φαίνεται. Όχι, hand spinner γράφει. Εδώ είναι το Made in China. Made in China, ναι, βέβαια. China. China φαίνεται καθόλου. Όχι. Εδώ, λοιπόν. Το βλέπετε, είναι αυτό εδώ. Δεν θα κάνω κόλπα. Εντάξει, θα κάνω. Άντε, ένα μικρό. Μικρό, χαλαρό. Λοιπόν, από ταχύτητα και είναι ελαφρύ, όχι πάρα πολύ βαρύ. Όσο βαρύ χρειάζεται, αρκετό. Κρατάει, εντάξει, μου αρέσει. Ωραίο. Να δούμε. Εδώ είναι κόκκινο. Φαίνεται εδώ πέρα τα ρουλεμάν του έχουν κάτι το βαρύ εδώ πέρα. Δεν ξέρω από αυτά, από κατασκευές δεν ξέρω. Εδώ πέρα, αν βλέπετε, ξέχει λίγο, αλλά είναι καλά, πιστεύω, κολλημένα εδώ πέρα. Δείτε. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα πάνω συσκευασία, δεν θα το ταλαιπωρήσω άλλο, θέλω να το ευχαριστηθεί ο νικητής του. Αυτό εδώ πέρα, από ό,τι βλέπετε, θα κερδίσει ο νικητής του giveaway. Το οποίο giveaway θα πούνε κάποιοι τι είναι ένας διαγωνισμός που πάτε εσείς, γράφετε ένα code που βάζω εγώ και παίρνετε το πράγμα που εγώ σας δίνω. Λοιπόν, ήθελα να πω επίσης, θα δείξουμε και λίγο εδώ πέρα τα χαρακτηριστικά. Ήθελα να πω επίσης, να δούμε και εδώ πέρα, ότι ο νικητής του giveaway θα βάλει ένα code. Βασικά, όχι. Το κανάλι μου θα ασχολείται με gaming πρόγραμμα. Κυρίως παιχνίδια. Τα βίντεο του καναλιού δεν θα είναι πολλά. Το λέω, δεν θα είναι πάρα πολλά τα βίντεο του καναλιού. Θα είναι ελαχιστοποιημένα και ελπίζω να σας αρέσουν. Λοιπόν, αυτά για το κανάλι μου. Πάμε να σας πω ότι τέτοια βίντεο, ξέρω εγώ, με κάμερα δεν θα βγαίνουν πολύ συχνά. Δεν το ξέρετε. Εδώ πέρα, ό,τι βλέπετε, είναι ο χώρος, το γραφείο του unboxing. Το γραφείο, ο χώρος. Λοιπόν, ο φωτισμός είναι μέτριος. Μπορώ να πω κάτω του μετρίου. Πολύ πιο κάτω του μετρίου. Εντάξει. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα ήταν το fidget spinner. Για να το κερδίσετε, θα αφήσω κάτω στο description ή στην περιγραφή. Πείτε το πώς θέλετε. Θα το αφήσω και σαν σχόλιο. Αυτό εδώ πέρα θα είναι το code που θα αφήσω στο σχόλιο και στο description. Αν μπορέσω, θα το εμφανίσω πάνω στην οθόνη σας τώρα. Νομίζω θα εμφανιστεί. Okay. Αυτά. Αυτό εδώ πέρα ήταν το πρώτο μας βίντεο. Okay. Ο νικητής του giveaway φυσικά θα πρέπει να είναι subscriber. Θα πρέπει να έχει κάνει και like στο βίντεο. Έτσι, φυσικά αυτό. Ελπίζω να μου κάνει η γιαγιά μου ένα subscribe. Οκ, λοιπόν, αυτό εδώ πέρα ήταν το fidget spinner σχετικά. Το βλέπετε, δεν το έχω ταλαιπωρήσει. Δεν το έχω κάνει καμία σβούρα, εντάξει, μόνο αυτό εδώ πέρα. Ας πούμε, δεν το έχω κάνει καμία δεν το έχω λειτουργήσει για να το χαλάσω. Οπότε θα το λειτουργήσετε εσείς, ο νικητής του giveaway. Μπορείτε να πάρετε από όλα τα μέρη της Ελλάδας διαγωνισμό. Μπορείτε να πάρετε από όλα τα μέρη της Ελλάδας. Μπορείτε να πάρετε και από το εξωτερικό μου μέρος σε αυτό το διαγωνισμό που γίνεται. Αν και δεν νομίζω να μας βλέπουν άτομα από εξωτερικό. Ελπίζω, αν μας βλέπουν, να μας κάνουν ένα dislike. Μπας και κλείσει πιο νωρίς. Όχι, εγώ είμαι πάρα πολύ καλό. Ας συνεχίσω. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε, αυτό εδώ πέρα ήταν το fidget spinner. Και αν φαίνεται τίποτα εδώ πέρα, είναι το μικρόφωνο μου. Το μικρόφωνο μου, το οποίο είναι το... βαριέμαι να το πω. Το Condenser Microphone SF666. Ένα καλό μικρόφωνο. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Αυτό ήταν. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like αν σας άρεσε. Ένα subscribe αν είστε καινούριοι, να με βοηθήσετε κιόλας να ανέβω. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προβολή σας που
Μόνο εγώ θα έχω κάνει προβολή φυσικά. Οκ. Τώρα είμαι έτοιμη να κλάψω. Αυτό εδώ πέρα το fidget spinner και κάτι ακόμα. Αν θέλετε να κερδίσετε αυτό το fidget spinner, ξέχασα να πω, πρέπει να έχετε κάνει αναγκαία ένα sub στο κανάλι και ένα like σε αυτό το βίντεο. Οκ. Και επίσης κάτι άλλο. Δείτε μία κάτι, πιστεύω. Θα θέλω να κάνω ένα, ας πούμε, σαν review. Να δούμε μέχρι πόσο κάνεις βούρασμα. Μετρήστε τώρα εσείς. Όχι ρε. Το χαμηλό του πείτε. Το χαμηλό του. Το έκανα πολύ ελαφριά με το ένα χέρι, εντάξει. Το δαχτυλάκι μου εκεί πέρα. Πω, καλό, Καλό. Εντάξει, καλό. Ακόμη κρατάει, το στόμα. Ωραία, λοιπόν, αυτό ήτανε. Τώρα ήρθε η ώρα πάλι να ξανακλείσω. Εντάξει. Τα σύνθημα σας τα έχω πει. Τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο, παιδιά. Μέχρι τότε, γεια σας. Γεια σας. Γεια σας, παιδιά. Πώς κλείνει.